Βραδινίου που κατάφερε να κερδίσει το παιχνίδι σήμερα. Συμφωνώ με πολλά από αυτά που λέμε ο coach, όμως πιστεύω ότι το αποτέλεσμα είναι άδικο για την δική μας την ομάδα. Κρατούμε στατιστικά και αν τα βάλουμε κάτω για αυτά που κρατάει τηλεόραση, πιστεύω ότι ήταν και η κατοχή της μπάλας και οι ευκαιρίες και ό,τι κάνουμε. Όμως, το αποτέλεσμα έχει ποιος θα σκοράρει είναι σημαντικό. Τώρα δεν κατάφερε να σκορά. Ενώ εμείς δεν καταφέραμε τις ευκαιρίες που βρήκαμε να σκοράρουμε. Πιστεύω ότι όσοι ήταν το παιχνίδι, καταλάβαν ότι έχουμε μια πολύ καλή ομάδα και με εμφανίσεις όπως τη σημερινή, μόνο ενθαρρυντικά μηνύματα μπορούν να δώσουν. Γιατί σήμερα ήταν ένα παιχνίδι, δεν μπορεί να γίνεται να χάνει τις συνέχεια ευκαιρίες. Να βάλεις, ήταν ένα άτομο αποτέλεσμα για εμάς. Σίγουρα πρέπει να καταλαβαίνουμε τις ευκαιρίες που κάνουμε, γιατί κάναμε πάρα πολλές. Από τη στιγμή όμως που ο κόσμος στάθηκε στις παιχνίδες και χειροκρότησε, αν και χάσαμε με 2-0, αυτό λέει πάρα πολλά. Θέλω να τον ευχαριστήσω ιδιαίτερα. Εγώ αυτό που υποσχόμαστε είναι ότι θέλουμε δύναμη, πρέπει να την έχουμε, κουράγιο. Το πρωτάθλημα είναι πολύ μεγάλο. Η ομάδα μας βρίσκεται σε πολύ καλό δρόμο και θα κάνουμε και νίκες, θα έρθουν και τα τυχαία αποτελέσματα, θα έρθουν και τυχερά όπως είναι κάποια αποτελέσματα. Και η ομάδα βρίσκεται σε ένα πολύ καλό δρόμο. Έχουμε καλή συνέχεια στην ομάδα του Παναθηναίου. Δεν θέλω να σχολιάσω τις φάσεις και ξανά τις ευκαιρίες που βρήκαμε, τα πέναλτι αν ήταν όχι. Το αποτέλεσμα είναι 2-0.